Απλώς ανοίξτε λίγο το πακέτο, έτσι είναι φαινόμενο. Εδώ. Ο λόγος, σε παρακαλώ πολύ, είναι η Πρόεδρος του Συμβουλίου, του άτομα είναι 45. Είναι η Πρόεδρος. Hanımefendi Belediye Meclis Başkanı, üyeler 45 kişi, sanırım temeli. Με μεγάλη χαρά σας καλωσορίζουμε. Η Μέσης σας 45. Hanımefendi είπαμε Ναι, 45 μέλη του Δημοκρασίου. Είμαστε ένας δήμος με σχεδόν 100.000 κατοίκους. Belediyemiz yaklaşık 100.000 kişilik, 108.000 kişilik. Είναι 45 τα μέλη του Συμβουλίου, 45 kişi belediye meclisleri. 27 είναι τα μέλη της πλειοψηφίας Çoğunluğun sayısı 27. και τα υπόλοιπα ανήκουν σε τρεις διαφορετικές δημοτικές παρατάξεις. Δημοτικές παρατάξεις. Geri kalanları da 3 ayrı Partiler. Σας καλωσορίζουμε λοιπόν σήμερα εδώ στο Δήμο Χανίων. Είναι πραγματικά μεγάλη χαρά, με κάποιους έχουμε συναντηθεί και πέρσι. Και είναι γεγονός ότι για χρόνια στη γη της Ιωνίας συνυπήρξαν Έλληνες και Τούρκοι. Αυτή η συνύπαρξη μας φέρνει κοινά στοιχεία πολιτισμού, τα οποία δεν χάνονται στους αιώνες που μπορούν πάντοτε να φέρνουν τους δύο λαούς κοντά. Έτσι. Σήμερα πραγματικά σας μεταφέρω κι εγώ τη λύπη του Δημάρχου. Υπήρχαν αφενός προγραμματισμένες εκδηλώσεις και αφετέρου υπάρχει μια περίεργη κατάσταση στο Δήμο. Υπάρχουν γενικές συνελεύσεις των εργαζομένων και απεργία. Ο Δήμος υπολειτουργεί σήμερα. Belediye başkanımızın üzüntüsünü size iletmek isterim. Siz de belediye başkanı olarak anlarsınız ki belediyede herkes çalışmıyor. Bir kısım, çok küçük bir kısım çalışıyor. Diğerleri grevde ve işgal altında, bölgelerimiz işgal altında. Aynı zamanda belediyenin bir yerlerinde sinelefsi görüşme yani işçilerin sendikayla anlaşması var, tartışmaları var. Onun için burada olamadığından dolayı büyük bir üzüntü duyuyor.